Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα, 24 Απριλίου του 2023. Μία ημέρα με δύο δύσκολες επετείους. Η μία που έχει κρύβει μέσα της κατά κάποιο τρόπο και την ελπίδα, και η άλλη που δείχνει τη βαρβαρότητα που υπάρχει σε ορισμένους λαούς ή τέλος πάντων σε τμήματα ορισμένων λαών. Και θα ξεκινήσουμε από το πρώτο και από το δυσάρεστο. Σαν σήμερα, το 1915, 24 Απριλίου του 1915, τις πρωινές ώρες, οι Οθωμανικές αρχές αποφασίζουν τη σύλληψη 250 Αρμενίων, επιφανών Αρμενίων, επιχειρηματιών, διανοουμένων. Ξέρετε, πάντα είχαν στο στόχο τους διανοούμενους των λαών, για να μπορέσουν έτσι να προχωρήσουν στον εκφυλισμό των εθνοτήτων που ήταν υπόδουλες στον Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ένα παράδειγμα εκφυλισμού, χαρακτηριστικό παράδειγμα, είναι το παράδειγμα της Αλβανίας, που θα το θίξουμε μια άλλη φορά, που είχαν ως στόχο, παίρνοντας πάντα από τις φυλές που ήταν στην Αλβανία τα καλύτερα, τους νέους που ήταν τα καλύτερα παιδιά, τα σπούδαζαν και τα έδιναν σε διάφορες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας αξιώματα, όπως ο Αλή της Καβάλας, ο Μοχάμετ Άλι, και έτσι όταν αφαιρείς από μια κοινωνία τα καλύτερα στοιχεία της, αυτό ονομάζεται εκφυλισμός. Εν πάση περιπτώσει, εκφυλισμό έκαναν και στους Έλληνες και στους Αρμενίους δια της δολοφονίας. Επειδή δεν ήταν μουσουλμάνοι και δεν μπορούσαν να τους πάρουν με το πλευρό τους, όσους δεν μπορούσαν να πάρουν με το πλευρό τους, τους σκότωναν. Έτσι στις 24 Απριλίου του 1915 έχουμε την μαζική δολοφονία 205 σημαντικών προσωπικότητων του αρμενικού λαού στην Κωνσταντινούπολη, και έτσι ξεκινάει η διαδικασία της γενοκτονίας, που μέχρι το 2018 έχουμε την δολοφονία 1,5 εκατομμυρίων Αρμενίων. Όμως η διαδικασία αυτή δεν ξεκίνησε στις 24 Απριλίου. Στις 24 Απριλίου είναι η απαρχή της τρίτης και τελευταίας φάσης της γενοκτονίας των Αρμενίων. Αν μπορούμε να τη χωρίσουμε σε τρεις περιόδους, τρεις φάσεις. Η πρώτη φάση ξεκίνησε επί Αβδούλ Χαμίτ 1894-95. Ο Αβδούλ Χαμίτ ήταν αυτός ο οποίος, φοβούμενος την οικονομική ευρωστία των Αρμενίων, αλλά και τη διαδικασία που είχε ξεκινήσει σε διάφορες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για διεκδίκηση της ελευθερίας των εθνικών μειονοτήτων, ξεκίνησε με την Ελλάδα το 1821 και στη συνέχεια αυτή η διαδικασία εξαπλώθηκε. Θεώρησε ότι μπορεί να λύσει το πρόβλημα με την εξόντωση 300.000 Αρμενίων. Την ξεκίνησε λοιπόν ο Αβδούλ Χαμίτ, αυτός στον οποίο θέλει να μοιάσει ο Ερντογάν. Σημειώστε το αυτό. Στη συνέχεια έχουμε την εμφάνιση του κινήματος των Νεοτούρκων, οι οποίοι παίρνουν την εξουσία, και το 1909 υπόψη είναι ότι όταν πήραν την εξουσία ως κίνημα ένωσης και πρόοδος, υποσχέθηκαν στους λαούς τις αρχές της Γαλλικής Επανάστασης, ελευθερία, ισότητα, αδελφότης. Τα ίδια έλεγαν και στους λαούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Γι' αυτό όταν έκαναν την Επανάσταση το 1908, όταν έκαναν την εξέγερσή τους, τότε πανηγύριζαν και υποχρέωσαν τον Αβδούλ Χαμίτ να επαναφέρει το σύνταγμα που ο ίδιος είχε παγώσει στην πρώτη φάση. Τότε πανηγύριζαν και οι Αρμένοι και οι Έλληνες. Και μάλιστα ένα κόμμα των Αρμενίων ήταν αυτό το οποίο συμμετείχε στο κίνημα των Νεοτούρκων, αλλά και αρκετοί Έλληνες. Έχουμε φωτογραφίες που οι άνθρωποι χαίρονται, χορεύουν, σπάνε τα δεσμά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και τώρα με τους Νεοτούρκους θα έχουμε ισονομία και ισοπολιτεία. Αυτό όμως ήταν το προπέτασμα για να πάρουν την εξουσία. Όταν πήραν την εξουσία οι Νεότουρκοι, ξεκίνησαν λοιπόν το σχέδιο της εκκαθάρισης, σε εισαγωγικά, της περιοχής της σημερινής Ανατολίας από τους χριστιανικούς πληθυσμούς. Είδαν τότε, διέβλεψαν ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα χάσει τις κτήσεις που είχε στα Βαλκάνια αλλά και αλλού,
και έτσι άρχισαν να σχεδιάζουν τη δημιουργία ενός κράτους, ιδιαίτερα μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, τη δημιουργία ενός κράτους καθαρού στα εδάφη της σημερινής Τουρκίας, και έτσι επί τη βάση σχεδίου έκαναν 3 συνέδρια στην Θεσσαλονίκη. Τότε η έδρα ήταν στην τελευταία φάση ήταν η έδρα των Νεοτούρκων εκεί. Έκαναν 3 μυστικά συνέδρια και εκεί αποφασίστηκε η εξόντωση των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αρμένοι, Ασσύριοι και Έλληνες. Το 1909 είχαμε τη σφαγή των Αδάνων, πάλι από τους Νεοτούρκους, και στη συνέχεια, όπως είπαμε, ξεκίνησε τα Χριστούγεννα του 13, το 14 τέτοια εποχή. Το 1914 ξεκίνησε η γενοκτονία των Ελλήνων και των Αρμενίων στις 24 Απριλίου του 1915, τότε που είχε αρχίσει ήδη ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Οι Αρμένοι δεν είχαν κάποιο κράτος ή κάποια δύναμη να τους υποστηρίξει, και έτσι οι Νεότουρκοι με την υποστήριξη των Γερμανών εξόντωσαν 1,5 εκατομμύριο Αρμενίους. Οι Αρμένοι, εκτός από τις σφαγές που έγιναν κατά τόπους, από τμήματα που είχαν δημιουργηθεί ειδικά από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, τώρα τι να λέμε, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης η μυστική υπηρεσία των Νεοτούρκων ζήτησε τους φακέλους, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης παρακαλώ, τους φακέλους των βαρυπινητών, κατέβασαν τους φακέλους, είδαν ποιοι ήταν αυτοί που είχαν καταδικαστεί για στιγερές δολοφονίες, άρα ήταν ικανοί να διαπράξουν τέτοια εγκλήματα, τους έβγαλαν από τη φυλακή, τους εκπαίδευσαν, τους έστειλαν στο μέτωπο, στο ανατολικό μέτωπο εκεί προς το Ερζερούμ, το Βαν και το Κάρς, πήραν το βάπτισμα του πυρός στον πόλεμο, τους έφεραν πίσω και έκαναν στη συνέχεια αυτό από το 15 μέχρι το 18. Όσους δεν μπορούσαν να εξοντώσουν, τους οδηγούσαν στην Ντερ Ez-Zor. Περνούσαν δηλαδή όλη την έρημο της σημερινής Συρίας, τότε ήταν ακόμα Οθωμανική Αυτοκρατορία, στην έρημο της Ντερ Ez-Zor, όπου και εκεί εξοντώθηκαν και υπήρχαν ολόκληρες πυραμίδες με τα οστά των εξοντωθέντων Αρμενίων. Οι Αρμένοι αμέσως μετά την κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που αυτή χρονολογείται τα τέλη Οκτωβρίου του 1918 με την υπογραφή της Συνθήκης Ανακοχής του Μούδρου, τότε στην ουσία παραδίδεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία, δέχεται να διαλύσει τις Οθωμανικές στρατιές, και εκεί είχε προηγηθεί η μυστική συμφωνία του Σάικς-Πικό το 1916, και εκεί αρχίζει η διαδικασία της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Την επομένη λοιπόν οι Αρμένοι ζητούν από τους Άγγλους, που ήταν η δύναμη κατοχής στην Κωνσταντινούπολη, να συσταθούν δικαστήρια για να δικαστούν οι υπεύθυνοι της γενοκτονίας. Προσέξτε, αμέσως μετά συστήθηκαν τα δικαστήρια, συναισθήθησαν τα δικαστήρια, άρχισαν να δικάζονται οι υπεύθυνοι, συνελήφθησαν, και όταν είχαμε τους πρώτους καταδικαστέντες, είχαμε και 2 απαγχωνισμούς, ενός δημάρχου και ενός διοικητή στρατοχωροφυλακής. Τότε ο Μουσταφά Κεμάλ, που εντωμεταξύ είχε βγει στην Σαμσούντα και ξεκίνησε τη δική του τον αγώνα για να καταλάβει την εξουσία, να ελέγξει την Μικρά Ασία ολόκληρη, τότε συνέλαβε, αν δεν κάνω λάθος, 3 Άγγλους αξιωματικούς, 2 αδέρφια, έναν συνταγματάρχη και έναν αντισυνταγματάρχη και έναν άλλον, και είπε ότι αν δεν απελευθερώσετε αυτούς που δικάζετε, θα τους κρεμάσω για κατασκοπία. Εν τω μεταξύ, όταν απαγχώνησαν τους 2, ο Μουσταφά Κεμάλ άρχισε να κάνει συλλαλητήρια με τους εθνικιστές σε όλη την περιοχή που ήλεγχε, και οι Άγγλοι πήραν τους υπόδικους και τους μετέφεραν στη Μάλτα. Εκεί έγιναν τα περίφημα δικαστήρια της Μάλτας. Όσο συνεχιζόταν τα δικαστήρια, συνέλαβε τους Άγγλους αξιωματικούς και έτσι έγινε μία ανταλλαγή. Παρέδωσε τους Άγγλους αξιωματικούς στην Αγγλία και η Αγγλία σταμάτησε τις δίκες. Στη συνέχεια οι Αρμένοι έκαναν το σχέδιο Νέμεσης, έτσι το ονόμασαν, με την ελληνική ονομασία,
είχαν κάνει ένα κατάλογο με 26 προτέτειους της γενοκτονίας και έκαναν τους λεγόμενους φενταγίν, δηλαδή μαχητές αυτοκτονίας, οι οποίοι τους εντόπισαν και τους εκτέλεσαν σχεδόν όλους. Τον τελευταίο τον εκτέλεσε ο Μουσταφά Κεμάλ το 1926, νομίζω, στη Σμύρνη, στο κίνημα της Σμύρνης, ένα κίνημα που υποτίθεται ότι έγινε εναντίον του, γιατί θεωρούσε ότι συμμετείχε και αυτός. Εν πάση περιπτώσει, εκεί ξεκίνησαν οι Αρμένοι έναν αγώνα για να φτάσουμε σήμερα. Πολλές χώρες, νομίζω 35-36 χώρες έχουν αναγνωρίσει την γενοκτονία. Χθες την αναγνώρισε το Μεξικό, ενώ το 2015 ο συνένοχος, η Γερμανία, αναγνώρισε και αυτή τη γενοκτονία των Αρμενίων. Η Γερμανία λοιπόν το 2015 υπαναχώρησε από τη σταθερή μέχρι τώρα άρνησή της να χρησιμοποιήσει τον όρο γενοκτονία για την εξόντωση των Αρμενίων από τους Οθωμανούς Τούρκους, υποκύπτοντας στις πιέσεις βουλευτών όλων των κομμάτων. Έκαναν λόμπινγκ οι Αρμένοι και οι Έλληνες ήταν παρόντες εκεί. Η σφαγή των Αρμενίων πριν από 100 χρόνια υπήρξε γενοκτονία. Το κλασικό παράδειγμα εθνοκάθαρσης, μαζικής καταστροφής και απέλασης, δήλωσε ο πρόεδρος της Γερμανίας Γιοακίμ Γκάουκ κατά τη διάρκεια επιμνημόσυνης δέσμευσης που έγινε σε ναό του στο Βερολίνο το 2023. Επίσης, να πούμε και ότι ο Τζο Μπάιντεν μόλις ανέλαβε την πρώτη χρονιά, τις 24 Απριλίου του 2020, ήταν αυτός ο οποίος αναγνώρισε, υπέγραψε την διακήρυξη αναγνώρισης της γενοκτονίας των Αρμενίων και στο διάγγελμά του είπε ότι έγινε γενοκτονία. Η Τουρκία, επειδή τότε ο Ερντογάν είχε στηρίξει τον Τραμπ και οι σχέσεις με την κυβέρνηση, η νεόκοπη κυβέρνηση τότε τον Biden ήταν ψυχρές, δεν αντέδρασε, τήρησε μια στάση αναμονής. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα οι ΗΠΑ συγκαταλέγονται στις χώρες που έχουν αναγνωρίσει τη γενοκτονία και υπήρχε και μια αναφορά στη διακήρυξη και για τους Έλληνες που υπέστησαν τη γενοκτονία. Αναφέρομαι στους Θράκες, στους Πόντιους και στους Μικρασιάτες. Αυτή λοιπόν είναι μια σημαντική μέρα. Πρέπει να διδασκόμαστε από την αγωνιστικότητα των Αρμενίων εμείς οι Έλληνες και από την αγωνιστικότητα και από την μεθοδικότητά τους, οι οποίοι χωρίς να έχουν κράτος, το κράτος τους έγινε μόλις το 1991, χωρίς να έχουν κράτος, οι κοινότητες που είχαν ανά τον κόσμο, οι διασωθέντες της γενοκτονίας, αυτοί πέτυχαν δεκάδες χώρες να αναγνωρίσουν τη γενοκτονία τους. Απλά να πούμε ότι η Τουρκία αρνείται μέχρι σήμερα τη γενοκτονία, όχι μόνο αρνείται, αλλά το 2007, αν δεν κάνω λάθος, δολοφόνησε, το 2007, η Τουρκία καταρχάς λέει ότι οι Αρμένοι έκαναν γενοκτονία στους Τούρκους, έτσι, αμετανόητη, και σημειωτέων ότι η τελευταία φάση της γενοκτονίας είναι η άρνησή της από τον γενοκτόνο. Όταν ο γενοκτόνος κατορθώσει και κατοχυρώσει την άρνηση, το αυτό είναι και η δικαίωσή του. Αυτή είναι η τελευταία φάση της γενοκτονίας. Και η Τουρκία αυτό κάνει. Το 2007 ο Αρμένιος δημοσιογράφος Hrant Dink, καταγόμενος από τη Μαλάτια, εκδότης της εφημερίδας Άγος που εκδίδεται στην Κωνσταντινούπολη, έγραψε ένα άρθρο το οποίο ανέφερε ότι η θετή κόρη του Μουσταφά Κεμάλ, Σαμπιχά Γκιοκτσέν, ότι ήταν Αρμενοπούλα, ορφανή, τους γονείς της τους είχαν δολοφονήσει οι συνάδελφοι του Μουσταφά Κεμάλ, αυτός την πήρε, την έκανε Τουρκάλα, την έκανε κόρη του, την έκανε την πρώτη Τουρκάλα αεροπόρο, έγινε μυθικό πρόσωπο, ξέρετε, από τους μηχανισμούς της προπαγάνδας, και συμμετείχε ως αεροπόρος, έριξε δηλαδή από το αεροπλάνο χημικά και βομβάρδισε τους Κούρδους στον Τερσίμ το 1938. Επειδή αποκάλυψε αυτό την καταγωγή της Σαμπιχά Γκιοκτσέν, το βαθύ κράτος έβαλε και τον δολοφόνησαν, το Hrant Dink. Αυτή είναι η Τουρκία και καλό είναι αυτοί οι πολιτικοί που έρχονται στις τελετές της γενοκτονίας είτε των Αρμενίων είτε των Ελλήνων, του Πόντου, της Μικράς Ασίας, της Θράκης, να συνειδητοποιήσουν τι έκαναν με αυτήν την διαδικασία που ξεκίνησαν για το μορατόριουμ και την προσέγγιση της Ελλάδας και της Τουρκίας. Εάν δεν μπει απαραίτητος όρος και προϋπόθεση ότι για οποιαδήποτε εξομάλυνση, πραγματική εξομάλυνση των σχέσεων και της Ελλάδας, είναι η αναγνώριση
τις γενοκτονίες που διέπραξαν εις βάρος των Ελλήνων και των Αρμενίων, η Τουρκία δεν πρόκειται να αλλάξει και αυτό που θα έχει ως στόχο πάντα θα είναι να συνεχίσει τις γενοκτονίες εναντίον όλων των λαών, που άλλωστε το κάνει με έναν πιο έξυπνο, πονηρό και σύγχρονο τρόπο ακόμα και τον 21ο αιώνα. Το δεύτερο θέμα, η δεύτερη επέτειος, είναι το μεγάλο όχι που είπε ο κυπριακός λαός στο δημοψήφισμα για την έγκριση του σχεδίου Ανάν. Επειδή έτυχε μέσω ενός φίλου δικηγόρου να ξέρω έναν από τους δικηγόρους που συμμετείχε επί μεγάλο διάστημα στην συγγραφή του σχεδίου Ανάν στην Αγγλία, μαζί με Άγγλους δικηγόρους, ένα έκτρωμα το οποίο είχε ως στόχο στην ουσία την ακύρωση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την ίδρυση ενός άλλου κράτους, καθαρού προτεκτοράτου, το οποίο θα το διοικούσαν ξένοι δικαστές. Ο στόχος για όλα αυτά τι ήταν? Αυτό, να μην αποφασίζουν οι πολίτες της Κύπρου, να αποφασίζουν αυτοί οι δικαστές για τα μεγάλα ζητήματα. Ποια ήταν τα μεγάλα ζητήματα? Εκτός από την κυριαρχία ήταν τα κοιτάσματα. Εκεί λοιπόν ο Τάσος Παπαδόπουλος είπε το μεγάλο όχι σε ένα διάγγελμα που έδωσε στις 7 Απριλίου, ιστορικό διάγγελμα του 2004, ένα διάγγελμα για το οποίο ο ριζοσπάστης, προσέξτε, στις 10 Απριλίου σε άρθρο τη Σάββατο 10 Απριλίου έγραψε το εξής. Όχι, τίτλος, Τάσος Παπαδόπουλος, όχι μεταλόγου γνώσεως. Δηλαδή, περίπου 2 εβδομάδες πριν το δημοψήφισμα. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων και με το διάγγελμά του την περασμένη Τετάρτη εξήγησε λεπτομερώς γιατί πρέπει να καταψηφιστεί από τον ελληνοκυπριακό λαό το σχέδιο Ανάν. Το διάγγελμα του Τάσου Παπαδόπουλου μίλησε στην καρδιά, αλλά κυρίως και πάνω απ' όλα στο μυαλό των Ελληνοκυπρίων. Τα έντονα συναισθήματα που ένιωσε και διήγηρε ο πρόεδρος της Κύπρου δεν ήταν το χαρακτηριστικό γνώρισμα του διαγγέλματος. Αυτό που χαρακτηρίζει αυτήν την ιστορική ομιλία του είναι η ψυχρή λογική της. Με αυτήν τη λογική ο πρόεδρος της Κύπρου αποδόμησε κομμάτι-κομμάτι το επιδιαιτητικό έκτρωμα που ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ προσφέρει σαν λύση του Κυπριακού και ταυτόχρονα γκρέμισε την επιχειρηματολογία και την κινδυνολογία των ευέλικτων. Καταλαβαίνετε τι είναι ευέλικτοι, έτσι? Σε Λευκοσία και Αθήνα, που προσπαθούν να πείσουν τον κυπριακό λαό ότι δεν έχει άλλη επιλογή από την προσαρμογή στις απαιτήσεις των Αγγλοαμερικάνων. Προφανώς, ο Τάσος Παπαδόπουλος πιστεύει ότι εκτός από την επιλογή της υποταγής υπάρχει και αυτή του αγώνα. Κάτι που διαφεύγει από πολλούς Αθηναίους κοσμοπολίτες, οι οποίοι με σημεοφόρο τον Γιώργο Παπανδρέου προτρέπουν να κουκουλωθεί όπως το Κυπριακό, είτε γι' αυτό τους ζητούν αλλοδαποί πάτρονες, είτε γιατί θέλουν να ξεμπλέξουν, είτε γιατί τρέφουν ψευδαισθήσεις για τις θεραπευτικές ιδιότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε γιατί δεν έχουν ακόμη καταλάβει τίποτα. Το όχι του Τάσου Παπαδόπουλου στηρίχθηκε σε 3 προφανείς, αν διαβάσει κανείς το σχέδιο Ανάν, διαπιστώσεις. Η προτινόμενη λύση καταλύει άμεσα την Κυπριακή Δημοκρατία, ενώ το νέο κράτος για να συσταθεί εξαρτάται από την καλή θέληση της Τουρκίας. Προσφέρει στους Τουρκοκυπρίους άμεσα τα ευεργετήματα της λύσης, την ίδια στιγμή που οι Ελληνοκύπριοι θα πρέπει να περιμένουν από 3 μέχρι 19 χρόνια για να απολαύσουν τα όποια ευεργετήματα, αν το επιτρέψει η Τουρκία. Προβλέπει ότι το κόστος της λύσης θα καταβληθεί κατά 90% από τους Ελληνοκύπριους, γεγονός που καθιστά αμφίβολη τη βιωσιμότητα του νέου κράτους και υπονομεύει την ανθυρή οικονομία της ελληνοκυπριακής πλευράς. Και ήταν απόλυτα τεκμηριωμένη η θέση του Προέδρου της Κύπρου όταν είπε ότι διαγράφεται η εισβολή και η κατοχή με το σχέδιο Ανάν. Ότι το σχέδιο Ανάν δεν ήταν αποτέλεσμα διαπραγματεύσεων και ελεύθερης βούλησης, αλλά εκβιασμών. Δεν συμμερίζομαι, είπε, τις υπερβολές και τους εκβιασμούς που οι υποστηρικτές του σχεδίου προβάλλουν στο λαό, προσθέτοντας: πρέπει να είμαστε έντιμοι και ειλικρινείς απέναντι στο λαό. Σχετικά με τη δική του στάση ήταν αποφασιστικός. Παρέλαβα κράτος διεθνώς αναγνωρισμένο, δεν θα παραδώσω κοινότητα χωρίς δικαίωμα λόγου διεθνώς και σε αναζήτηση κηδεμόνα.
Και όλα αυτά έναντι κενών παραπλανητικών δίθεν προσδοκιών. Έναντι της ανεδαφικής ψευδαίσθησης ότι η Τουρκία θα τηρήσει τις δεσμεύσεις της. Και εκτίμησε ο Τάσος Παπαδόπουλος το σχέδιο Ανάν ως εξής. Με άλλα λόγια, το σχέδιο Ανάν δεν καταλύει την de facto διχοτόμηση, αλλά αντίθετα την νομιμοποιεί και την εμβαθύνει. Καλούμαστε, είπε, να καταλύσουμε την Κυπριακή Δημοκρατία, γιατί η κατάρρευση του νέου ομοσπονδιακού κράτους που θα προκύψει θα οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια στη διχοτόμηση. Σε όλους όσοι σε Αθήνα και Λευκοσία κινδυνολογούν μεταφέροντας εκβιασμούς και ψευτοδιλήμματα, δηλαδή αυτούς που υποστηρίζουν ότι το σχέδιο Ανάν είναι η μόνη λύση, ότι η απόρριψή του θα επιφέρει δεινά την αναγνώριση του ψευδοκράτους κλπ., ο πρόεδρος της Κύπρου έδωσε μια βάσιμη για τα δικά τους δεδομένα απάντηση ως εξής. Αν ο κυρίαρχος λαός, είπε ο Τάσος Παπαδόπουλος, με την ψήφο του απορρίψει το σχέδιο, σε μία εβδομάδα η Κυπριακή Δημοκρατία θα καταστεί πλήρες και ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα πετύχουμε ένα στρατηγικό στόχο που από κοινού θέσαμε για να αναβαθμίσουμε και να θωρακίσουμε πολιτικά την Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι δογματισμός και υποδηλεί άγνοια των κανόνων της διεθνούς πολιτικής η άποψη ότι αυτή θα είναι η τελευταία πρωτοβουλία για λύση του Κυπριακού. Οι βασικές παράμετροι που επέφεραν αυτήν την πρωτοβουλία θα συνεχίσουν να υπάρχουν και μετά την 25η Απριλίου. Η ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι δεδομένη. Η ενταξιακή πορεία της Τουρκίας επίσης θα συνεχιστεί και έτσι η Άγκυρα θα βρίσκεται υπό συνεχή αξιολόγηση για την υιοθέτηση και εφαρμογή του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Το διεθνές ενδιαφέρον για εξομάλυνση και ειρήνευση της περιοχής μας θα συνεχίσει να υπάρχει. Δεν υπάρχουν προϋποθέσεις για την αναγνώριση του ψευδοκράτους από χώρες που έχουν σημασία, όπως είναι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί αυτές έχουν ήδη υπογράψει με την Κυπριακή Δημοκρατία τη συνθήκη ένταξης που απαγορεύει τέτοια αναγνώριση. Όσα δεν λέγονται για διεθνή απομόνωση αποτελούν εκβιασμό άνευ περιεχομένου. Όποιος άκουσε ή διάβασε το διάγγελμα του Προέδρου της Κύπρου, πιθανότατα φορτίστηκε συναισθηματικά. Πάνω απ' όλα όμως, άκουσε μια συνοπτική αλλά εμπεριστατωμένη ανάλυση και αξιολόγηση της προτινόμενης, άδικης, μη λειτουργικής και μη βιώσιμης λύσης που οι Αγγλοαμερικάνοι επιχειρούν να επιβάλλουν. Το διάγγελμα του Τάσου Παπαδόπουλου, το οποίο πρωτίστως απευθύνθηκε στους Ελληνοκύπριους πολίτες, μοιάζει να είχε τελικά στόχο να υποχρεώσει τον ακροατή του να αναζητήσει το σχέδιο Ανάν, να σκύψει επάνω στις πολύπλοκες διατυπώσεις του, να αξιολογήσει τις προβλέψεις του. Στόχος του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας δεν ήταν να κρύψει την αλήθεια, αλλά να την φωτίσει. Να ξέρει ο κόσμος γιατί ακριβώς πρέπει, αναμετρώμενος με την ιστορία, να πει ένα μεγάλο όχι. Και οι Έλληνες της Κύπρου είπαν το μεγάλο όχι, 75% όχι. Και αυτό από τότε πάλι οι Αγγλοσάξονες επιχειρούν να ανατρέψουν εκείνο το όχι με άλλες λύσεις που επιχειρούν, οι οποίες όλες οι άλλες λύσεις είναι στην ουσία παραλλαγές αυτού του καταστραφικού σχεδίου Ανάν. Εν πάση περιπτώσει, τι πρέπει να διδαχθούμε από τη σημερινή μέρα? Να διδαχθούμε ότι οι πολίτες, καταρχάς ότι έχουμε ανάγκη από ηγέτες, όπως ήταν ο Τάσος Παπαδόπουλος, αλλά και οι πολίτες πρέπει να έχουν τα μάτια τους ανοιχτά, να ακούνε, να διαβάζουν, να βρίσκουν το σωστό και όχι όπως ορισμένα σχόλια που διαβάζω εδώ που με κάνουν να θλίβομαι, να βλέπουν το σωστό και τότε δεν λέω, εγώ νιώθω ότι είμαστε παγιδευμένοι, όπως το σύριαλ που υπάρχει σε ένα κανάλι, στον Αντένα. Είμαστε παγιδευμένοι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ο σωστά ενημερωμένος πολίτης δεν είναι εύκολο θύμα αυτών που πάνε να μας πλασάρουν, όπως τώρα με αυτή το λεγόμενο μορατόριο που θα δείτε στο τέλος. Λοιπόν, αυτά για τη δεύτερη επέτειο. Αιωνία η μνήμη του Τάσου Παπαδόπουλου και ένα μεγάλο έβγε στους γενναίους Έλληνες της Κύπρου που βρήκαν τον τρόπο, τη γνώση και το θάρρος να πούν το μεγάλο όχι. Λοιπόν, Σουδάν. Στο Σουδάν η κατάσταση όσον αφορά την εκένωση των ξένων υπηκόων από αυτή τη χώρα, νομίζω παρά τα όποια προβλήματα πάει καλά. Πολλές χώρες χρησιμοποιούν οδικούς άξονες που οδηγούν στην Ερυθρά θάλασσα και από εκεί με πλοία τους παίρνουν και τους μεταφέρουν
όπου είναι ο προορισμός τους. Η Γαλλία χρησιμοποιεί τη βάση της στο Τζιμπουτί. Το Τζιμπουτί ξέρουμε ότι ήταν μια αποικία της Γαλλίας. Η Αγγλία χρησιμοποιεί τις βάσεις της στην Κύπρο και έκαναν μια πραγματικά αξιοθαύμαστη επιχείρηση οι πεζοναύτες οι Αμερικανοί με Σινούκ, εκένωσαν την πρεσβεία συνολικά. Οι υπόλοιποι Αμερικανοί πολίτες όμως είναι μέσα στη χώρα ακόμα, θα ακολουθήσουν άλλες ενέργειες. Σε ό,τι αφορά τη χώρα μας, εμείς δεν είχαμε διπλωματικό προσωπικό εκεί, είχαμε όμως 150 Έλληνες, από ό,τι ξέρω τώρα να μην δώσω νούμερο, αλλά μερικές δεκάδες Έλληνες ήδη έχουν αναχωρήσει με ασφάλεια, κάποιοι στο Τζιμπουτί, κάποιοι ίσως στην Αίγυπτο. Απλά να σημειώσω, και λυπάμαι που το λέω αυτό, την αδυναμία της Ελλάδας να οργανώσει μια αυτόνομη επιχείρηση διάσωσης και μεταφοράς των ανθρώπων με ασφάλεια στην χώρα. Ασφαλώς είναι σωστή και επωφελής η συνεργασία με άλλες χώρες, αλλά σε τέτοιες κρίσιμες στιγμές τα κράτη δείχνουν και ποια πραγματικά είναι τη σοβαρότητά τους και την αξιοπιστία των θεσμών, είτε πρόκειται για Υπουργό Εξωτερικών, είτε πρόκειται για Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Τους καταδρομείς και τις ειδικές δυνάμεις δεν τις έχουμε για παρελάσεις, για τέτοιες στιγμές τις έχουμε. Και να μην φοβόμαστε να κάνουμε επιχειρήσεις, έστω και αυτές αν είναι ρηξικέλευτες. Έτσι μόνον η χώρα δείχνει ότι έχει κύρος και έτσι σέβονται την Ελλάδα. Όταν πηγαίνεις παρακαλάς και τον ένα και τον άλλον, μπορεί να έχουμε αποτελέσματα αίσια, τα οποία εντάξει όλους μας χαροποιούν, αλλά από την άλλη πλευρά δείχνουμε και την αδυναμία μας ως κράτος. Κατά τα άλλα, θεωρώ ότι πολύ δύσκολα αυτή η χώρα θα ξαναβρει τον βηματισμό της, αν και ιδιαίτερα στο πρώτο πραξικόπημα του 19, δεν κάνω λάθος, έδειξαν οι πολίτες ότι απαιτούσαν τη συμμετοχή τους στην λήψη αποφάσεων σε αυτή τη χώρα. Και έχω φίλους Έλληνες που έζησαν και μεγάλωσαν εκεί, ότι υπάρχει πλέον μια τέτοια συνείδηση, αλλά αυτό περιορίζεται πιο πολύ στο Χαρτούμ. Εν πάση περιπτώσει, αν ξεκινήσουν από το Χαρτούμ κάποια στιγμή οι πολίτες να επιβάλλουν τη θέλησή τους, να οργανωθούν, τότε υπάρχει μέλλον σε αυτή τη χώρα. Αλλιώς, πραγματικά το μέλλον αυτής της ιστορικής χώρας είναι δυσίωνο. Παρεμπιπτόντος, κάτι που αφορά και την ελληνική ιστορία, αν δεν κάνω λάθος, ο Ερατοσθένης ήταν αυτός ο Έλληνας της αρχαιότητας, ο οποίος απέδειξε με ένα στήλο στην Αλεξάνδρεια και ένα στήλο στην Ουβία, στο Σουδάν, μετρώντας την σκιά αυτού του στήλου στη μια και στην άλλη πλευρά, ότι η γη δεν είναι επίπεδη. Άρα η Ελλάδα έχει σχέση με αυτή την περιοχή, ασχέτως και αν έχουμε καταφέρει να κλείσουμε την πρεσβεία μας. Λοιπόν, αυτά και για το Σουδάν. Θα πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η Ουκρανία. Εδώ υπάρχει πάλι ένα ζήτημα το οποίο, με δεδομένο ότι η Ελλάδα θα έχει ακόμα τουλάχιστον χιλιάδες νησιά, και με δεδομένο ότι σε εκατοντάδες από αυτά έχουμε ανθρώπους και εγκαταστάσεις, θα πρέπει να απασχολήσει τις αρμόδιες υπηρεσίες και αρχές του κράτους το ζήτημα όχι μόνο των μη επανδρομένων αεροσκαφών, των drones, αλλά και των μη επανδρομένων σκαφών. Για δεύτερη φορά στην Κριμαία, στην ναυτική βάση της Σεβαστούπολης, όπου είναι και η έδρα του στόλου του Ευξήνου Πόντου της Ρωσίας, επιχειρήθηκε με 2 τέτοια μη επανδρομένα σκάφη η εισβολή μέσα στον Άσταθο να προκαλέσουν ζημιές. Η Ρωσία ανακοίνωσε ότι αντιμετώπισε, για να δούμε τι λέει η σχετική αναφορά του Αθηναϊκού Πρακτορείου, επίθεση με τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα σκάφη επιφανείας, όχι αεροσκάφη, απόθησε τις πρώτες πρωινές ώρες σήμερα ο ρωσικός στόλος του Ευξήνου Πόντου στο λιμάνι της Σεβαστούπολης, στην Ταυρική Χερσόνησο ή την Κριμαία. Αυτό ανακοίνωσε ο διορισμένος από τη Μόσχα κυβερνήτης της πόλης μέσω ιστοτόπου κοινωνικής δικτύωσης. Υπενθυμίζουμε ότι η Σεβαστούπολη, όπως και η υπόλοιπη Χερσόνησος,
προσαρτήθηκε στη Ρωσία μετά από δημοψήφισμα το 2014, κάτι που η διεθνής κοινότητα δεν το αναγνωρίζει. Σύμφωνα με τις πιο πρόσφατες πληροφορίες, ένα τηλεκατευθυνόμενο μη επανδρωμένο σκάφος επιφανείας καταστράφηκε, το δεύτερο εξεράγει μόνο του, ανέφερε ο κυβερνήτης Μιχαήλ Ρασβοζάγεφ μέσω της πλατφόρμας Telegram. Τώρα η πόλη είναι ήσυχη, πρόσθεσε, διευκρινίζοντας ότι δεν αναφέρθηκαν ζημιές. Δεν υπάρχει αντίδραση από τις αρχές της Ουκρανίας. Το Κίεβο σπανίως αναλαμβάνει την ευθύνη. Απλά να πούμε ότι έγινε και το Μάρτι έγινε η πρώτη απόπειρα επίθεσης. Στις 22 Μαρτίου. Τώρα, σε ό,τι αφορά την αντεπίθεση, υπάρχουν πληροφορίες πάλι από το Ρώσο αυτόν το Βλαντιμίρ Ρογκόφ, που είναι επικεφαλής μιας κίνησης μαζί με τη Ρωσία, ότι 12.000 στρατιώτες είναι έτοιμοι στη γραμμή επαφής μόνο στη Ζαπορίζια για την αντεπίθεση όταν αυτό διαταχθεί. Η στρατιωτική αυτή δύναμη εντοπίζεται στην πόλη Ιουλιάπολη, που βρίσκεται πάνω στη γραμμή του μετώπου. Αν δείτε το χάρτη, είναι μια λίμνη εκεί ανατολικά της Ζαπορίζια. Εκεί στη λίμνη είναι αυτή η Ιουλιάπολη και εκεί έχουν γίνει οι συγκεντρώσεις. Την αντεπίθεσή τους για την ανακατάληψη εδαφών που σήμερα βρίσκονται υπό τον ρωσικό έλεγχο φαίνεται να ετοιμάζουν οι ουκρανικές στρατιωτικές δυνάμεις, καθώς πληροφορίες αναφέρουν ότι συγκεντρώνουν ισχυρές δυνάμεις στο μέτωπο της Ζαπορίζια. Σε δηλώσεις του στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΤΑΣ, ο Βλαντιμίρ Ρογκόφ τόνισε ότι οι Ουκρανοί συγκεντρώνουν μεγάλες δυνάμεις στο μέτωπο της Ζαπορίζια. Οι Ουκρανοί στρατιώτες στην περιοχή της Ιουλιάπολης προσεγγίζουν πλέον τις 12.000. Ο αριθμός τους έχει αυξηθεί σημαντικά. Αυτός ο αριθμός στρατιωτών βρίσκεται ακριβώς στη γραμμή επαφής, υπογράμμισε ο Ρογκόφ, αναφέροντας ότι η αύξηση δυνάμεων καταγράφεται και σε άλλους οικισμούς, όπως στο Μπογκατήρ, το Σολεόνε και στην ίδια της πόλη της Ζαπορίζια. Σύμφωνα με τον Ρογκόφ, η μεταφορά δυνάμεων ενδεχομένως να συνεπάγεται την προετοιμασία για την επίθεση των Ουκρανών στην περιοχή της Ζαπορίζια. Την περασμένη Τρίτη 18 Τετάρτου, ο Ρογκόφ είχε εκτιμήσει ότι οι ουκρανικές δυνάμεις θα μπορούσαν να αρχίσουν εντός της τρέχουσας εβδομάδας επιχειρήσεις στη γραμμή επαφής στην Ζαπορίζια. Να πούμε ότι σύμφωνα με πληροφορίες και των Ουκρανικών αρχών και από την Ουκρανική πλευρά, έχουμε 9 ταξιαρχίες οι οποίες προετοιμάζονται για την αντεπίθεση. Αυτή θα γίνει η αντεπίθεση βασικά στο νότο και στο βορρά, αλλά και σε άλλους 7 άξονες, με κύρια προσπάθεια, δική μου εκτίμηση, ότι η κύρια προσπάθεια θα είναι στο νότο, δηλαδή Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, ακτές της Αζωφικής θάλασσας. Τώρα έχουμε και σχετικό δημοσίευμα από τις Βρετανικές υπηρεσίες, οι οποίες λένε ότι η Ρωσία επιταχύνει τη διαδικασία εκρωσισμού ή ρωσοποίησης, τώρα δεν ξέρω ποιος όρος είναι σωστός, των κατοίκων που παραμένουν στις περιοχές που είναι υπό τον έλεγχο των ρωσικών στρατευμάτων. Η Ρωσία προχωρά με τη ρωσοποίηση εδαφών που έχει καταλάβει στην Ουκρανία, εκτιμούν βρετανικές μυστικές υπηρεσίες. Πολίτες σε αυτές τις περιοχές αναγκάζονται να λάβουν ρωσικά διαβατήρια, ανέφερε σήμερα το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας με ανάρτηση στο Twitter, επικαλούμενο πληροφορίες των Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών. Κάτοικοι στη Χερσόνα έχουν λάβει προειδοποίηση ότι όσοι δεν αποδεχθούν να λάβουν ρωσικό διαβατήριο μέχρι την 1η Ιουνίου του 2023 θα απελαθούν και θα κατασχεθεί η περιουσία τους, σύμφωνα με το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Η Ρωσία, είπαμε, προσάρτησε αυτές τις περιοχές Ζαπορίζια, Χερσόνα, Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ. Έκανε δημοψηφίσματα και στη συνέχεια τα προσάρτησε. Το Βρετανικό Υπουργείο εκτιμά ότι αυτή η προσάρτηση είχε σκοπό να βοηθηθεί η ρωσική ηγεσία να απεικονίσει την εισβολή ως επιτυχημένη, ειδικά εν ώψη των ρωσικών προεδρικών εκλογών που είναι τον επόμενο χρόνο. Το 2024 θα έχουν προεδρικές εκλογές και στην Αμερική και στη Ρωσία. Το Κρεμλίνο αναφέρει ότι οι προεδρικές εκλογές στη Ρωσία θα διεξαχθούν στις αρχές του 2024, παρά την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία που συνεχίζεται. Οι εκλογές θα γίνουν, δήλωσε σήμερα ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ, σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο Interfax. Από την πλευρά του, ο επικεφαλής της Ουκρανικής Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Κύριλλο Μπουντάνοφ,
δήλωσε σήμερα ότι η ανάκτηση ολόκληρης της Ουκρανικής επικράτειας μέχρι το τέλος του τρέχοντος έτους είναι εντελώς εφικτή. Ο πόλεμος θα μπορούσε να κερδιθεί μόνο με την αποκατάσταση των συνόρων της χώρας του 1991, όταν η Ουκρανία κήρυξε την ανεξαρτησία της μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, δήλωσε ο Μπουντάνοφ στο Ουκρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων RBC Ukraine. Λοιπόν, αυτά είχαμε και για την Ουκρανία. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας. Πολύ γρήγορα. Υπάρχει ένα Ινστιτούτο στην Σουηδία, το ΣΥΠΡΙ, το οποίο κάνει αξιόλογες μελέτες, μελετά βασικά τα εξοπλιστικά προγράμματα και τις εξελίξεις στους στρατούς όλου του κόσμου. Σύμφωνα λοιπόν με την νέα έκθεση του ΣΥΠΡΙ, έχουμε ρεκόρ στρατιωτικών δαπανών το 2022, τα οποία σε παγκόσμιο επίπεδο ανέρχονται σε 2,24 τρισεκατομμύρια δολάρια, που αντιστοιχεί στο 2,2 του παγκόσμιου ΑΕΠ. Μιλάμε για τρελές δαπάνες, που αν αυτές οι δαπάνες είχαν κατευθυνθεί, θα μου πείτε είναι ουτοπικό. Ναι, το αναφέρομαι όμως. Αν είχαν κατευθυνθεί σε παραγωγικές επενδύσεις, ίσως να εξαλειφόταν η πείνα, να μην υπήρχαν, να έπιναν όλοι οι λαοί και οι φτωχοί λαοί καθαρό νερό, να είχαν εξαλειφθεί διάφορες ασθένειες, να είχε βελτιωθεί η υγεία στους φτωχούς λαούς. Μιλάμε για απίστευτη. Όσον αφορά την Ευρώπη, δαπάνησε 13% περισσότερα χρήματα για στρατιωτικές δαπάνες μόνο το 2022. Τώρα, οι ευρωπαϊκές στρατιωτικές δαπάνες έφτασαν τα 480 δισεκατομμύρια δολάρια το 2022 και εκτιμάται ότι θα συνεχίσουν να αυξάνονται τα επόμενα χρόνια, εκεί που στον παραλογισμό που μας έφεραν να κινούμαστε, έτσι. Στην Ευρώπη οι μεγαλύτερες δαπάνες καταγράφονται από τη Μεγάλη Βρετανία, 3,1% των παγκοσμίων δαπανών. Η Γερμανία 2,5% των παγκοσμίων δαπανών και η Γαλλία 2,4%, ενώ Πολωνία, Ολλανδία και Σουηδία είναι ανάμεσα στις χώρες που αύξησαν κατά πολύ τις δαπάνες τους την τελευταία δεκαετία. Η Ουκρανία αύξησε κατά 640% τις δαπάνες της το 2022. Ξόδεψε 44 δισεκατομμύρια δολάρια, είτε το 1 τρίτο του ΑΕΠ της, και δεν συμπεριλαμβάνονται σε αυτά οι δωρεάν, ότι έστειλε ο κόσμος δηλαδή. Τώρα, το ΣΥΠΡΙ εκτίμησε ότι η στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία από τις ΗΠΑ αντιπροσωπεύει το 2,3% των συνολικών στρατιωτικών δαπανών των ΗΠΑ για το 2022. Η Ρωσία αύξησε τις δαπάνες της κατά 9,2% το 2022. Η ΗΠΑ είναι η πρώτη και με διαφορά χώρα στις στρατιωτικές δαπάνες το 2022, με 39% των παγκοσμίων στρατιωτικών δαπανών. Ακολουθεί η Κίνα με το 13%, η Ρωσία με το 9,2%, η Ινδία με 3,6%, η Σαουδική Αραβία με 3,3%. Σημειώνει το ΣΥΠΡΙ ότι οι δαπάνες της Κίνας είναι στραμμένες κυρίως στο πολεμικό ναυτικό. Εδώ σε αυτή την εκπομπή, σε αυτό το κανάλι, το έχουμε πει πολλές φορές, ότι για να μπορέσει η Κίνα να ασκήσει επιρροή στις θάλασσες, πρέπει να, με ένα κουτσό υποβρύχιο ή και δύο που έχει, δεν, σε σχέση με τους 13 στόλους που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής για να είναι υπερδύναμη, με τους πεζοναύτες που είναι ένας ιδιαίτερος στρατός μέσα στις ένοπλες δυνάμεις. Λοιπόν, να πούμε δε ότι και ο Υπουργός Άμυνας της Πολωνίας, επειδή είναι προεκλογική εκστρατεία, εκεί έκανε μια δήλωση και είπε ότι η Πολωνία οικοδομεί τον ισχυρότερο στρατό της Ευρώπης. Δεν βάζουμε την Τουρκία μέσα. Λέει ότι σε 2 χρόνια θα έχουμε τον ισχυρότερο στρατό. Να πούμε ότι η Πολωνία είναι μια χώρα 40 εκατομμυρίων κατοίκων. Για να έχει τον ισχυρότερο στρατό θα πρέπει να πληρώσει πολλά λεφτά, πιθανότατα η γειτνίασή της με την Ουκρανία και τις βαλτικές χώρες να επιβάλλει κάτι τέτοιο και για λόγους νατοικών συμφερόντων. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι ενδιαφέρον και αυτό. Το επόμενο θέμα είναι η Κίνα. Είπαμε χθες εδώ ότι τεινάζει στον αέρα την παγκόσμια σταθερότητα η δήλωση του Κινέζου πρέσβη στο Παρίσι, στη Γαλλία, ο οποίος τι είπε?
θεώρησε ότι οι χώρες που προήλθαν από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης με βάση το διεθνές δίκαιο δεν είναι κυρίαρχες και ανεξάρτητες. Αμφισβήτησε την κυριαρχία τους, πρώτα της Ουκρανίας και μετά τις βαλτικές χώρες, και είπε ότι η Κριμαία ήταν δώρο του Χρουστσόφ από τη Ρωσία, ανήκε στη Ρωσία μέχρι τη δεκαετία του 50 και την έδωσε στην Ουκρανία. Όλα αυτά λοιπόν προκάλεσαν θύελλα αντιδράσεων. Έχουμε διορθωτική από την Κίνα. Η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας, Μάο Νίνγκ, είπε σήμερα ότι οι δηλώσεις της περί σεβασμού της κυριαρχίας και της ανεξαρτησίας όλων των χωρών από την κινέζικη πλευρά αντανακλούν και την επίσημη θέση του Πεκίνου πάνω στο ζήτημα. Δηλαδή άδειασε τον πρέσβη, αλλά θα ήταν πιστικότερη αν έλεγε ανακαλείται στο Πεκίνο. Πιθανότατα ήταν μια προειδοποιητική βολή αυτή η δήλωση του πρέσβη της Κίνας στο Παρίσι. Είχαμε φυσικά σοβαρές αντιδράσεις. Οι χώρες της Βαλτικής κάλεσαν τους πρέσβεις της Κίνας για να πούνε τι γίνεται εδώ. Είχαμε δήλωση του Μπορέλ για το θέμα. Απαράδεκτες στις δηλώσεις του Κινέζου πρέσβη στη Γαλλία, που αμφισβητεί την κυριαρχία των χωρών που ανεξαρτοποιήθηκαν με το τέλος της Σοβιετικής Ένωσης το 1991, χαρακτήρισε ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας, Ζωζέπ Μπορέλ. Ειδικά για την Ουκρανία αναγνωρίστηκε διεθνώς εντός των συνόρων που συμπεριλαμβάνουν την Κριμαία το 1991 από ολόκληρη την διεθνή κοινότητα, της Κίνας συμπεριλαμβανομένης, δήλωσε εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Γαλλίας. Είπαμε ότι και η Ουκρανία είπε είναι παράξενο να ακούμε μια παράλογη εκδοχή της ιστορίας της Κριμαίας από έναν αντιπρόσωπο μιας χώρας που είναι πολύ προσεκτική με τη χιλιετή ιστορία της. Έγραψε στο Twitter ο Μιχαήλο Ποντολιάκ, ο βασικός σύμβουλος του Ζελένσκι. Αν θέλεις να είσαι μείζον πολιτικός παίκτης, μην παπαγαλίζεις την προπαγάνδα των Ρώσων. Εδώ τα έχωσαν όλοι στους Κινέζους, αλλά εδώ να πούμε ότι η ιστορική αλήθεια είναι αυτή που είπε για την Κριμαία, ότι ανήκε στη Ρωσία και την έκανε δώρο ο γενικός γραμματέας του Κουκουσουέ, θυμάστε τότε όπως τον λέγαμε, ο Χρουστσόφ την έκανε δώρο στην Ουκρανία. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, και σε συνδυασμό με όλα αυτά έχουμε σημαντικές δηλώσεις του απεσταλμένου της Κίνας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος είπε «Η φιλία και η συνεργασία μεταξύ των χωρών είναι χωρίς τέλος και δεν θα πρέπει να περιορίζεται τεχνικά». Χωρίς τέλος λοιπόν, όπως είναι χωρίς τέλος η φιλία και η συνεργασία με την Ρωσία της Κίνας, είναι και με την Ευρώπη. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε πάλι σε σχέση με την Κίνα μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Δίνουν 10 δισεκατομμύρια δολάρια οι Κινέζοι στους Αφγανούς για επενδύσεις σε υποδομές, δώρο στην ουσία, για να τους επιτρέψουν την πρόσβαση στα τεράστια αποθέματα λιθίου που έχει το Αφγανιστάν. Είναι σε συνεννόηση με τους Ταλιμπάν. Θέλουν τα αποθέματα λιθίου, διότι είναι οι λεγόμενες σπάνιες γέες, χρησιμοποιούνται, ξέρετε, οι μπαταρίες λιθίου για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Εδώ είναι το κουμπί. Είναι ένα τεράστιο θέμα και μέσω αυτών των διαδικασιών είτε έργα υποδομών, τεράστιο ποσό για το Αφγανιστάν, 10 δισεκατομμύρια. Σκεφτείτε ότι το σύνολο των πόρων που θα έχει για μια χρονιά το Αφγανιστάν από τους φόρους που βάζει στις εισαγωγές και στις εξαγωγές είναι γύρω στα 300-400 εκατομμύρια και θα πάρει 10 δις από την Κίνα. Και η Κίνα με αυτά τα έργα υποδομών, δρόμοι δηλαδή βασικά, θα αποκτήσει πρόσβαση πιο εύκολη δια το Αφγανιστάν και προς την Κεντρική Ασία. Θέλει δηλαδή να ασκεί επιρροή στο Αφγανιστάν. Και εγώ αναρωτιέμαι, βλέποντας την αποχώρηση με τον τρόπο που έγινε των ΗΠΑ, βλέποντας την αποχώρηση που έγινε από το Ιράκ και άφησε τη χώρα να την καταλάβει στην ουσία δια της πλαγίας το Ιράν. Πραγματικά ποιοι σχεδιάζουν την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ και αν αυτοί που σχεδιάζουν
επιδιώκουν πραγματικά να εξυπηρετήσουν, δεν μιλώ σαν εκπρόσωπος των ΗΠΑ, κάναμε μια προσέγγιση αντικειμενική. Ποιοι είναι αυτοί οι στρατηγιστές? Τι πέτυχαν τώρα λοιπόν στο Αφγανιστάν? Τι πέτυχαν με την εισβολή? Τι πέτυχαν με την αποχώρηση? Να έλεγα να πω μια τρύπα στο νερό ή κάτι χειρότερο? Λοιπόν, η Αυστραλία, πολύ σημαντικό, πολύ σημαντικό. Μια μεγάλη αναθεώρηση του αμυντικού της δόγματος παρουσίασε σήμερα η Αυστραλία με στόχο να αντιταχθεί στην ενίσχυση της στρατιωτικής ισχύως της Κίνας και να περιορίσει την επέκτασή της στην περιοχή της Ασίας και του Ειρηνικού. Σήμερα για πρώτη φορά εδώ και 35 χρόνια σκεφτείτε την κρισιμότητα των στιγμών που ζούμε. Επαναπροσδιορίζουμε την αποστολή των Αυστραλιανών ενόπλων δυνάμεων, δήλωσε ο Αυστραλός Υπουργός Άμυνας Ρίτσαρντ Μάρλς. Το νέο στρατιωτικό δόγμα δίνει έμφαση στην αποτροπή, να τα ακούσουν εδώ λίγο, στην αποτροπή, και στόχο έχει να κρατά τον αντίπαλο σε απόσταση προτού αυτός καταφέρει να φτάσει στο έδαφος της χώρας, ενισχύοντας την άμυνα στις ακτές της, κυρίως στις βόρειες. Η στρατηγική έκθεση του Υπουργείου Άμυνας της Αυστραλίας αναφέρει ότι η απόφαση ελήφθη μετά την ενίσχυση των στρατιωτικών ικανοτήτων του Πεκίνου, η οποία πραγματοποιείται χωρίς διαφάνεια και χωρίς να καθησυχάζει την περιοχή του Ινδικού Ειρηνικού για τις στρατηγικές προθέσεις της Κίνας. Ο ισχυρισμός της Κίνας για την κυριαρχία της επί της θάλασσας της Νότιας Κίνας απειλεί την παγκόσμια τάξη στον Ινδικό Ειρηνικό με έναν τρόπο που επηρεάζει αρνητικά τα εθνικά συμφέροντα της Αυστραλίας, επισημαίνεται στην έκθεση. Η Καμπέρα έχει ήδη ανακοινώσει την ανάπτυξη νέου στόλου πυρηνοκινήτων υποβρυχίων. Σήμερα ο Υπουργός Άμυνας δήλωσε ότι οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας θα αποκτήσουν επίσης ικανότητες να εξαπολύουν πλήγματα μεγάλου βελληνικούς, άρα θα έχουμε πυράβλους από την Αυστραλία που θα φτάνουν στην Κίνα, τόσο χερσαία όσο και αέρια. Οι Αυστραλοί στρατιωτικοί αναλυτές παρατηρούν με ανησυχία την άνοδο της στρατιωτικής ισχύως της Κίνας, φοβούμενοι ότι το Πεκίνο θα αποκόψει de facto την Αυστραλία από τους εμπορικούς της εταίρους και τις παγκόσμιες αλυσίδες ανεφοδιασμού. Η επιστροφή του στρατηγικού ανταγωνισμού μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ θα πρέπει να θεωρηθεί ως το καθοριστικό χαρακτηριστικό της περιοχής μας και της εποχής μας, τονίζεται στην έκθεση του Υπουργείου. Το επόμενο θέμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε ζητήσει να γίνουν, είναι γνωστό ότι από το 2013 η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε υποσχεθεί στους Σέρβους, και το δέχθηκαν και οι Κωσοβάροι, ότι θα γίνει ένωση σερβικών κοινοτήτων του Βορείου Κωσόβου. Δηλαδή στην ουσία ενός είδους αυτονομία. Εκεί λοιπόν αυτό δεν το δέχτηκαν οι Κωσοβάροι, δεν θέλουν να το εφαρμόσουν. Εν πάση περιπτώσει βρέθηκε μια φόρμουλα να γίνουν δημοτικές εκλογές έκτακτες σε αυτούς τους δήμους. Έγιναν οι εκλογές και η συμμετοχή ήταν 3,4%. Οι Σέρβοι δηλαδή του Κωσυφοπεδίου έκαναν μποϊκοτάζ. Να πούμε ότι το Κωσυφοπέδιο έχει πληθυσμό 1.800.000 κατοίκους, από τους οποίους το 7% είναι Σέρβοι. Από τους 45.000 εγγεγραμμένους ψήφισαν μόνο 1.566 Αλβανοί και 13 ψηφοφόροι σερβικής εθνότητας. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι μια αποτυχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα δούμε πού θα κινηθεί το πράγμα. Μεταβαίνει στην Ουάσιγκτον, στη Νέα Υόρκη, ο Σεργέη Λαυρόβ, υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας, για να προεδρεύσει στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ. Εκεί ζήτησε να το συνοδεύσουν κάποιοι δημοσιογράφοι για να καλύψουν την προεδρία του. Δεν έδωσαν οι Αμερικανοί βίζα στους δημοσιογράφους. Είχαμε αντίδραση από τη Ρωσία, είπε ότι θα σας πληρώσουμε το ίδιο νόμισμα. Επίσης η Ρωσία αύριο, Τρίτη, συναντώνται στη Μόσχα οι Υπουργοί Άμυνας και οι επικεφαλής των υπηρεσιών πληροφοριών Ρωσίας, Ιράν, Συρίας, Τουρκίας. Επήγεται η Ρωσία να φέρει κοντά τον Άσαντ με τον Ερντογάν για να λύσει το πρόβλημα. Τώρα πάνε να πάρουν κάποιες αποφάσεις πριν τις εκλογές, γι' αυτό επήγεται η Ρωσία, πιθανολογώντας ότι μετά τις εκλογές
η νέα κυβέρνηση Κιλισδάρογλου, αν εκλεγεί ο Κιλισδάρογλου, δεν θα συμφωνήσει με τα σχέδια της Ρωσίας. Γιατί ο Κιλισδάρογλου λέει, εγώ θα τα βρω απευθείας με τον Άσαντ, γιατί να έχω άλλον ενδιάμεσο. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα για την Ελλάδα αυτό. Να το παρακολουθάμε, θα δούμε τι θα πούνε και ό,τι βρούμε να έχει διαρρεύσει θα τα μοιραστούμε εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την τελευταία δημοσκόπηση. Είναι η εταιρεία ORC, ORC, μπορείτε να ψάξετε να βρείτε. Έχει και στο Twitter λογαριασμό. Κάνει ωραίες δημοσκοπήσεις ανά νομό και έχουν τεράστια σημασία, το έχουμε ξαναπεί. Τέλος πάντων, η τελευταία δημοσκόπηση που έγινε από τις 19 μέχρι τις 22 Απριλίου σε 29 νομούς της Τουρκίας, σε 3.920 άτομα, έδειξε ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Να πούμε ότι για το κουρδικό κόμμα, αυτό το κόμμα της πράσινης αριστεράς, δεν είναι το ποσοστό που θα πούν παρακάτω, δεν είναι και δεν είναι και αντιπροσωπευτικό, γιατί δεν ξέρουμε αν είχε μέσα νομούς από το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, έτσι. Τέλος πάντων, τι παίρνουν? Παίρνει 49,3 ο Κιλισδάρογλου, 42,4 ο Ερντογάν, 6,1 ο Μουαρέμ Ιντζέ και 2,2 ο Σινάν Ογκάν, ο ακροδεξιός αυτός. Άρα ο Κιλισδάρογλου φτάνει στο 50%. Εάν δηλαδή ο Μουαρέμ Ιντζέ για κάποιο λόγο πει Κιλισδάρογλου, θα έχουμε από την πρώτη Κυριακή πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εάν, έτσι. Και αν η δημοσκόπηση στην δημοσκόπηση αντικατοπτρίζεται η πραγματικότητα. Και αυτό το λέω, κρατάω μια επιφύλαξη, δημοσκόπηση είναι. Όσον αφορά τα κόμματα, παίρνουν το ΑΚΠ 32,8%, το κόμμα του Ερντογάν. Το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα του Κιλισδάρογλου παίρνει 28,6%. Το κόμμα το καλό της Εξενέρ παίρνει 15,1%. Το κόμμα των Κούρδων παίρνει 9,3% και η Γκρίζη Λίκη 6,3%. Να πούμε ότι ο Μουράντ Γετκίν, μπορείτε να βλέπετε και στα αγγλικά, εμείς δεν κρατάμε μυστικές τις πηγές μας. Ο Μουράντ Γετκίν ήταν για χρόνια, έβγαζε την Turkish Daily News, ήταν μια πολύ σημαντική εφημερίδα και άρα είχε επαφή αγγλόφωνη με καταπληκτικές πληροφορίες, δηλαδή έβγαζε πράγμα από εκεί μέσα, και την αγγλόφωνη Χουριέτ μετά και στη Ραντικάλ ήταν παλιά, δυνατός δημοσιογράφος. Αυτός λοιπόν έχει το Yetkin Report, μπορείτε να το ψάξετε, έχει και αγγλικά, άρα μπορείτε να ενημερώνεστε απευθείας όσοι ξέρετε αγγλικά και από την ιστοσελίδα αυτή. Λέει λοιπόν, στο τουρκικό είδα, δεν ξέρω αν υπάρχει το αντίστοιχο αγγλικό αυτό το κείμενο, ότι μιλώντας με διάφορους διπλωμάτες στην Άγκυρα, ότι πλέον εμπεδώνεται η άποψη ότι είναι πιθανή η νίκη του Κιλισδάρογλου και αναλόγως γράφουν τα σήματα και τις εκθέσεις τους, στέλνουν στις κυβερνήσεις τους για το ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Τέλος πάντων, έχουμε κάτι σημαντικό για τον Κιλισδάρογλου, θα δούμε τις επόμενες μέρες. Μια πολύ μεγάλη επιτυχία δικιά μας από εδώ. Τώρα, αυτά για τον Ερντογάν. Έχουμε επίσης, ξέρετε, υπάρχει μια παροιμία που λέει ο λύκος κι αν γέρασε, κι αν, το ξαναλέω, ο λύκος κι αν γέρασε, κι αν άσπρισε το μαλλί του, μήτε τη γνώμη άλλαξε, μήτε την κεφαλή του. Λοιπόν, ακούστε τώρα εδώ, ο κλασικός Ερντογάν. Τον είδα χθες το βράδυ στην τηλεόραση και όταν έκανα χθες, όταν έγραφα την εκπομπή, μου ήρθε ένα μήνυμα για το τι έλεγε, αλλά δεν μπορούσα να διακόψω και να το βάλω. Το είδα το βράδυ. Τι λέει λοιπόν? Στέλνω, λέει, τώρα το Ανατολού, το στέλνω στον Εύξηνο Πόντο. Μετά όμως, λέει, δηλαδή λίγες μέρες πριν τις εκλογές, μια εβδομάδα πριν τις εκλογές, θα το στείλω στη Σμύρνη. Το χαρακτήρισε τον προστάτη της γαλάζιας πατρίδας. Γαλάζια πατρίδα που κόβει το Αιγαίο στη μέση και παίρνει όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Παρότι έχουμε μορατόριουμ που είπαμε δεν και τα λοιπά, ο Ερντογάν το βιολί του. Τι είπαμε? Ο λύκος κι αν γέρασε και άσπρισε το μαλλί του, μήτε τη γνώμη άλλαξε, μήτε την κεφαλή του. Τι λέει τώρα?
θα το στείλουμε στη Σμύρνη να στείλουμε, λέει, τα μηνύματα εκεί που πρέπει. Εννοεί τους Έλληνες. Γιατί δεν ήθελε να πει εκεί που πνίξαμε τους Έλληνες, λίγο το μάζεψε. Και τι άλλο είπε, θα κάνουμε, λέει, και ένα μεγαλύτερο αεροπλανοφόρο για να έχουμε, λέει, προβολή ισχύως στις θάλασσες με τους Ισπανούς και με τους Άγγλους. Λοιπόν, παρομοίασε δε τον εαυτό του με τον Μπαρμπαρόσα, έτσι. Πάει και αυτό. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Η Κύπρος θεωρώ ότι βρίσκεται αυτή τη στιγμή, κάνει μια διαχείριση μιας πολύ σοβαρής κρίσης ο Χριστοδουλίδης. Την έχουν βάλει στη μέγενη οι Αγγλοαμερικάνοι και προσπαθούν να αποκαθάρουν την Κύπρο από οτιδήποτε ρωσικό. Να πούμε ότι παραδοσιακά η Κύπρος είχε καλή σχέση με τη Ρωσία. Η Ρωσία στο Συμβούλιο Ασφαλείας στήριζε πάνω την Κύπρο. Η Ρωσία, όταν είχε εμπάργο η Αμερική, είχε στείλει τους S-300, τους οποίους εμείς δεν δεχτήκαμε. Για όσους λένε, να, λέει, οι Ρώσοι, οι ομόδοξοι, οι Ορθόδοξοι, δένουν στους Τούρκους S-400. Πιο πριν δώσαν στους Κύπριους. Και τα συμφέροντα είναι. Δεν υπάρχουν καλοί, κακοί, όλα αυτά είναι παραμύθια. Τέλος πάντων, την έχουν βάλει στο στόχαστο. Είναι αλήθεια ότι η Κύπρος είχε γίνει πολιτική της αυτή να δημιουργούνται και κυπριακές εταιρείες, άρα ευρωπαϊκές εταιρείες, αλλά και offshore, υπεράκτιες εταιρείες. Υπάρχουν δικηγορικά γραφεία εκατοντάδες, για να μην πω και χιλιάδες, άρα είχε δώσει βαρύτητα, βάρος στην τομέα των υπηρεσιών. Είχε κάνει μία αμφιλεγόμενη διαδικασία και έδινε και διαβατήρια κυπριακά. Όσοι είχαν λεφτά πήραν και άνθρωποι οι οποίοι ήταν και καταζητούμενοι, έτσι. Άλλαξαν τα στοιχεία τους και κυκλοφορούσαν με ένα ισχυρό διαβατήριο που ήταν το κυπριακό. Εκεί λοιπόν από το 2020 σταμάτησε, μετά την αποκάλυψη του Al Jazeera, δεν ξαναδίνουν υπηκότητες, αλλά οι υφιστάμενες είναι υπό τον έλεγχο τώρα και ψάχνονται. Τέλος πάντων, διαβάζω ότι είναι αποφασισμένος ο Χριστοδουλίδης να καθαρίσει αυτή την υπόθεση, όμως νομίζω ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, πολύ δύσκολα τα πράγματα, πιέζεται πάρα πολύ και μέσα σε αυτή την πίεση έχει και τη Γερμανία να ζητάει έναν Κούρδο, ο οποίος τον έχει χαρακτηρίσει η Κυπριακή Δημοκρατία ως έχει καθεστώς πολιτικό πρόσφυγα και ζητάει έναν πολιτικό πρόσφυγα η Γερμανία την έκδοσή του. Και δυστυχώς το δικαστήριο, το αρμόδιο δικαστήριο αποφάσισε, φυσικά θα αποφασίσει και το ανώτερο δικαστήριο μετά, υπάρχει και πολιτική απόφαση, να δούμε τι θα κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά το κράτος, προσέξτε τώρα, το κράτος που επίσημα το γνωρίζει όλος ο κόσμος, είναι πρωταθλητής στην υποστήριξη τρομοκρατών, Ισλαμιστών τρομοκρατών, συνεργάζεται με την Αλ-Κάιντα, με το Ισλαμικό κράτος η Τουρκία, έχει χιλιάδες ένοπλους τρομοκράτες στο payroll, τους πληρώνει. Αυτή η χώρα απαιτεί από τη Γερμανία και η Γερμανία απαιτεί από την Κύπρο να εκδώσουν τον Κέναν Αγιάς. Ελπίζω, όσο ντριμωγμένος και να είναι ο Χριστοδουλίδης, να μην διαπράξει αυτή την αθλιότητα, διότι τότε είναι σαν να ακυρώνεται και η υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι στην κατάσταση βρίσκεται στην κατάσταση που βρίσκεται λόγω ενός τρομοκρατικού κράτους που είναι η Τουρκία. Δεν μπορεί να υποκύπτει στις πιέσεις της Τουρκίας που γίνονται διαμέσου της Γερμανίας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο 10ο θέμα. Θα διαβάσω επακριβώς τι έγραψε ο Νίκος Μελέτης, από τους πιο έγκυρους διπλωματικούς συντάκτες, γιατί μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ είμαι προκατηλημένος ή δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Συστηματικά και μεθοδικά η Τουρκία εκμεταλλεύεται το θετικό κλίμα σε εισαγωγικά στις σχέσεις των δύο χωρών και επιδίδεται στην προσπάθεια διατήρησης και επαναβεβαίωσης όλων των διεκδικήσεών της στο Αιγαίο μέσω των NOTAMs που εκδίδει και αφορούν είτε σχεδιασμό τουρκικών ασκήσεων ακόμη και στο μέσον του Αιγαίου, είτε ελληνικές αναγγελίες τις οποίες καταγγέλει για παραβίαση της δίθεν υποχρέωσης αποστρατικοποίησης των νησιών. Δηλαδή, ενώ τώρα σφίξαν τα χέρια, όχι με τους σεισμούς, πιο πριν, ο Καλίν μας τα είπε,
ότι λέει συμφωνήσαμε σε κάποια πράγματα, η Τουρκία τι λέει εδώ, όχι, η αποστατικοποίηση λέει παραμένει ακόμα ζητούμενο. Τις τελευταίες ημέρες με συνεχείς νόταμς που εκδόθηκαν από τις τουρκικές αρχές δεσμεύονται μονομερώς μεγάλες περιοχές του Αιγαίου, η μία εξ αυτών στην καρδιά του αρχιπελάγους, ενώ αμφισβητείται η ελληνική περιοχή ευθύνης, έρευνας και διάσωσης, η αρμοδιότητα έκδοσης νόταμ εντός του FIR Αθηνών από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, αμφισβητείται ο ελληνικός αέριος χώρος μεταξύ 6 και 10 ναυτικών μιλίων, αλλά και το δικαίωμα της Ελλάδας να συμπεριλαμβάνει τα νησιά του Αιγαίου στο σχεδιασμό ασκήσεων. Δηλαδή, προσέξτε, όταν βγάζουμε μια νότα και λέμε ότι θα γίνει μια άσκηση στην περιοχή Μυτιλήνης και τα λοιπά, λέει είναι παράνομη αυτή, δεν την αναγνωρίζει, λέει η Τουρκία. Δηλαδή, ήδη με τις αθλιότητες που έκαναν, τους βάλαμε τους Τούρκους και χαγιάδες στα μπέλια μας τώρα. Θα αρχίσουν, ορισμένοι μου λένε γιατί λες καλύτερα ότι ξεκίνησε η αποστρατικοποίηση. Βεβαίως ξεκίνησε η αποστρατικοποίηση. Όταν δέχεσαι να μην πας στο Πάσχα, να μην πάνε οι αξιωματικοί, οι διοικητές, ο ΓΕΘ, Άγιες και τα λοιπά, να μην πάνε στα νησιά, τι είναι αυτό, δεν είναι αποστρατικοποίηση? Και όταν ήδη τον έβαλες στο παιχνίδι εν μέσω θετικού κλίματος να σου βγάζει νότα και να λες, να σου λέει είναι παράνομη αυτή η νότα που έβγαλες και συμπεριλαμβάνεις τη Λέσβο ή τη Χίο στα νησιά, τι είναι αυτό, δεν είναι αποστρατικοποίηση? Η απαρχή είναι, έτσι ξυλώνεται το πουλόβερ. Πάμε τώρα. Οι θέσεις αυτές δεν είναι νέες, αλλά με κάθε τρόπο επαναλαμβάνονται ώστε να καταγράφεται το πακέτο διεκδικήσεων στο Αιγαίο και να μην δίνεται η εντύπωση ότι η έλλειψη εντάσεων σημαίνει και αλλαγή θέσεων. Έτσι. Η Τουρκία είχε ζητήσει από την Αθήνα την έκδοση νόταμ για άσκηση του τουρκικού πολεμικού ναυτικού στα διεθνή ύδατα του Αιγαίου, που με την ταπέλα, τον τίτλο «Αποστολή προστασίας του περιβάλλοντος και υποστήριξης έρευνας και διάσωσης» προέβλεπε και πτήσεις εντός του FAR Αθηνών σε διεθνή εναέριο χώρο. Βεβαίως, στις περιοχές που ζητούσε τη δέσμευσή τους η Τουρκία περιλαμβάνονταν μεγάλα τμήματα του κεντρικού και νότιου Αιγαίου, όπου η αρμοδιότητα της έρευνας και διάσωσης ανήκει στην Ελλάδα, αλλά ακόμη και μια μεγάλη περιοχή στο κεντρικό και βόρειο Αιγαίο, όπου επικάλυπτε ακόμη και ελληνικό εναέριο χώρο μεταξύ 6 και 10. Καθώς οι ελληνικές αρχές αρνήθηκαν να εκδώσουν τέτοια νότα, που ουσιαστικά θα πέρναγε από την πίσω πόρτα τις πάγιες διεκδικήσεις στο Αιγαίο, εναέριο χώρο και έρευνα και διάσωση, η Άγκυρα επανήλθε με την νότα Α2707 του 23 στις 18 Απριλίου, προχτές δηλαδή, δηλώνοντας ότι υπό αυτές τις συνθήκες εκδίδει μονομερός, παράνομη, δική της νότα για τη διεξαγωγή της άσκησης και αναλαμβάνει όλα τα αναγκαία μέτρα για την ασφάλεια της γενικής αεροπλοείας. Δηλαδή ακυρώνει και τον ΑΙΚΑΟ και την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας και την Ελλάδα. Η τουρκική άσκηση πρόκειται να διεξαχθεί από 21, άρχισε δηλαδή προχτές, έως τις 16 Μαΐου. Δέσμευση όλης αυτής της περιοχής. Η πονηριά της Τουρκίας είναι ότι ενώ φαίνεται να έχει υπάρξει μια προβληματική και με πολλά ερωτηματικά άτιμη συμφωνία για την αποφυγή διεξαγωγής μεγάλης έκτασης ασκήσεων, επιλέγει δια της πλαγίας οδού να συντηρεί και να διατηρεί το πλέγμα των διεκδικήσεών της έναντι της Ελλάδας. Η Αθήνα αντέδρασε αμέσως με την έκδοση της νόταμ Α1282 του 23, με την οποία δηλώνει ότι η τουρκική νόταμ είναι άκυρη και αιτιολογεί την κίνηση αυτή επισημώνοντας ότι αναφέρεται σε τουρκικές δραστηριότητες εντός του FAR Αθηνών, όπου η μόνη αρμόδια αρχή για έκδοση νόταμ σύμφωνα με τους κανόνες του ΑΙΚΑΟ είναι η Ελληνική Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας μέσω της αρμόδιας μονάδας της, και η μόνη υπεύθυνη αρχή για την ασφάλεια της εναέρειας κυκλοφορίας είναι η Ελληνική Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας μέσω της αρμόδιας μονάδας της πάλι. Η άρνηση της Ελλάδας να εκδώσει νόταμ οφείλεται στο γεγονός ότι η Τουρκία επιμένει να υποβάλει αιτήματα που δεν είναι σύμφωνα με τους κανόνες και συστάσεις του ΑΙΚΑΟ, καθώς και με το διεθνές δίκαιο, και επίσης αρνείται να συντονιστεί με τη μόνη αρμόδια αρχή εντός του FAR Αθηνών, που είναι η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Επίσης αγνοούνται τα μηνύματα συντονισμού εκ μέρους της Ελλάδας ότι τμήματα της περιοχής που αναφέρονται στην τουρκική νόταμ επικαλύπτουν περιοχές εθνικής κυριαρχίας της Ελλάδος. Επιπροσθέτως, η περιοχή ευθύνης της Ελλάδας για έρευνα και διάσωση συμπίπτει με το FAR Αθηνών, όπου το JRCC Πειραιούς είναι η μόνη αρμόδια αρχή για το συντονισμό αποστολής υποστήριξης
δραστηριοτήτων έρευνας και διάσωσης που αναφέρονται στα τουρκικά αιτήματα. Επιπλέον, η Τουρκία, αγνοώντας το συντονιστικό μήνυμα της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, όχι μόνο αγνοεί την ασφάλεια της γενικής εναέρειας κυκλοφορίας εντός του ΕΦΑΕΡ Αθηνών, αλλά προκαλεί επίσης αναστάτωση στην πολιτική αεροπορία, ζητώντας μακροπρόθεσμη δέσμευση του εναέριου χώρου και μπλοκάροντας τα πιο οικονομικά επίπεδα πτήσεων, θέτοντας έτσι σε κίνδυνο την αποτελεσματικότητα και κανονικότητα της διεθνούς κυκλοφορίας της πολιτικής αεροπορίας. Κατά συνέπεια, οι περιοχές που ζητήθηκαν δεν είναι διαθέσιμες για τους παραπάνω λόγους και η τουρκική νότα Α2707 του 23 είναι άκυρη και χωρίς ισχύ εντός του ΕΦΑΡ Αθηνών. Με άλλη νότα Α2678 του 23, 17 Απριλίου, προχτές δηλαδή, η Τουρκία δηλώνει ότι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη του τουρκικού πολεμικού ναυτικού θα συνεχίσουν κανονικά τις πτήσεις τους στο ΕΦΑΡ Αθηνών, σεβόμενα τα 6 ναυτικά μίλια του εναέριου χώρου της Ελλάδας και δεν θα υποβάλουν σχέδια πτήσης. Πάλι παραβιάσεις δηλαδή. Παραβάσεις. Επίσης, δύο ακόμη τουρκικές νόταμς, Α2633 το 23 και Α2611 το 23 της 14 Απριλίου καταγγέλνουν τις αγγελίες που είχε δώσει η αρμόδια αρχή της Ελλάδας για διεξαγωγή ασκήσεων με τον ισχυρισμό ότι στο σχεδιασμό τους παραβιάζουν το καθεστώς αποστρατικοποίησης των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, Λίμνος, Άγιος Ευστράτιος, Μυτιλήνη, Χίος, Σάμος, Στήλος και Χάλκη, και τα αναφέρουν μάλιστα αυτά με τα τουρκικά ονόματα που τα έφεραν από την Κεντρική Ασία. Παρεμπιπτόντως, όλα τα ονόματα είναι παραφθορά των ελληνικών. Και μάλιστα απαιτεί τα νησιά αυτά να μην συμπεριλαμβάνονται σε κανένα σενάριο ασκήσεων. Ελπίζω το άρθρο του Νίκου Μελέτη να το διάβασαν αυτοί που αποφάσισαν αυτή την αθλιότητα. Αυτή την αθλιότητα που μας παρασέρνει σε ένα μονοπάτι το οποίο θα μας οδηγήσει στον πάτο. Ξυπνήστε, θα οδηγούμαστε σε καταστροφή με τέτοιες ανοησίες. Ακούς εκεί να μην πηγαίνουν οι Τούρκοι στα κατεχόμενα αξιωματούχοι και να μην πηγαίνουν οι Έλληνες στα νησιά του Αιγαίου. Δηλαδή εξομοιώνουμε τα κατεχόμενα με τα νησιά, είναι κατεχόμενα από την Ελλάδα. Ποιος φωστήρας το σκέφτηκε και το δέχτηκε αυτό? Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.